Περισσότερο από μία δεκαετία στεκόμαστε δίπλα στους αγρότες, στους κτηνοτρόφους και τους παραγωγούς, σε όσους οραματίζονται να επεκταθούν, να μεταφέρουν ή να εξάγουν τα προϊόντα τους. Στέλνουμε τα δείγματά σας με απόλυτη ασφάλεια και ταχύτητα στον προορισμό τους, διατηρώντας την αρχική τους ποιότητα που κερδίζει τις εντυπώσεις. Στην Dry Ice Creation, με τη χρήση ξηρού πάγου, η αποστολή τους είναι πλέον μια εύκολη και οικονομική διαδικασία, με τη τήρηση αυστηρών προδιαγραφών, με καινοτόμες τεχνολογίες, ειδικές συσκευασίες και ξηρό πάγο. Διασφαλίζουμε την ποιότητα των δειγμάτων που συσκευάζουμε, καταψύχουμε και αποστέλουμε. Καλύπτουμε εναέριες και οδικές αποστολές, εξασφαλίζοντας γρήγορη και ασφαλή μεταφορά. Οι πελάτες σας θα τα παραλάβουν σε άριστη κατάσταση όπως ακριβώς συσκευάστηκαν. Επικοινωνήστε μαζί μας σήμερα και μάθετε περισσότερα για τη διαδικασία αποστολής με ξηρό πάγο. Δειγματίστε τα προϊόντα σας με ασφάλεια, γρήγορα και οικονομικά όπου και αν βρίσκονται οι πελάτες σας. Dry Ice Creation, η νούμερο 1 εταιρεία παραγωγής και διακίνησης ξηρού πάγου στην Ελλάδα.